Yours isn't in mine. Yeah. Okay, here we go, use this. Dama, yup. And clean teeth. That's all good. Hell yes, what do you need, baby? Laxative. Hell yeah. Journal of Medicine. H. Number- pylori? See this? Okay, vote for what? Probably anything. Well, everything they just said. Yeah. Πολιτισμοί, ιστορικές φιλοδοξίες και εμπορικές πρακτικές συναντιούνται στη Μεσόγειο. Όλοι οι πρωταγωνιστές της ιστορίας της Μεσογείου κυριαρχούν και στοιχείων. Συνδέονται με τη μαστίχα και δημιουργούν δομές για τον έλεγχο και την εκμετάλλευσή της. Καθώς διαδέχονται ένας τον άλλο, απηχούν διαφορετικές προσεγγίσεις πολιτικής και κοινωνικής οργάνωσης. Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Οι μεγαλύτερες ποσότητες μαστίχας απορροφώνται στη Συρία, όπου τη μαστίχα την ονομάζουν χείο. Το μονοπόλιο της μαστίχας υπάγεται στον αυτοκράτορα. Δημοκρατία της Βενετίας, Δουκάτο του Αρχιπελάγους. Σημαντικό κέντρο εμπορίου, διαχειρίζεται την επικράτειά της από το ισχυρό Μητροπολιτικό Κέντρο. Δημοκρατία της Γέννη. Μεγάλη ναυτική πόλη της Ιταλίας και κύριος αντίπαλος της Βενετίας. Οι Γενοβέζοι εκχώρησαν την εκμετάλλευση των πόρων της Χίου σε ιδιωτική εταιρεία πλειοκτητών. Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το μονοπόλιο ελέγχεται απευθείας από την υψηλή πύλη. Μεγάλο μέρος του μαστιχιού καταναλώνεται από το παλάτι και το
Μαονέζοι είναι αυτοί που εγκαινιάζουν το μονοπόλιο της μαστίχας. Μια ιδιωτική εμπορική εταιρεία με πολλούς μετόχους, η Μαόνα, διοικεί το νησί και εκμεταλλεύεται το προϊόν έναντι τμήματος στη Μητρόπολη με συμβάσεις που ανανεώνουν. Οι Μαονέζοι της Χίου, από το 1362, υιοθετούν όλοι το επώνυμο Ιουστινιάνο. Η Μαόνα αναθέτει σε κάθε αγρότη τη φροντίδα συγκεκριμένου αριθμού σχήνων με τη μορφή της εκμίσθωσης. Εφαρμόζει σκληρό απεικιοκρατικό καθεστώς, ελέγχει επακριβώς την παραγωγή και βάζει περιορισμούς στην ποσότητα που συλλέγεται. Η μαστίχα δεν καταναλώνεται με τους παραγωγούς της, καθώς αυτή απαγορεύεται να το κατέχουν. That's crazy. Πειθαρχία και αμοιβαίος έλεγχος ριζώνουν στις συμπεριφορές. Η ανυπακοή έχει σκληρές συνέπειες για όλους. Για κατοχή κάτω της 1 λίβρας επιβάλλεται μικρό χρηματικό πρόστιμο και δημόσια μαστίγωση σε περίπτωση που το πρόστιμο δεν καταβληθεί εντός 10 ημερών. Για μεγαλύτερες ποσότητες επιβάλλεται χρηματικό πρόστιμο και αντίστοιχη σωματική ποινή. Όποιος κατέχει μαστίχα παράνομα απαλλάσσεται από τις ποινές εφόσον την παραδώσει εντός 15 ημερών. Οι καταδότες επιβραβεύονται με αμοιβή. Οι τοπικοί άρχοντες, διορισμένοι λογαριαστές, φέρουν ευθύνη για την ανυπακοή μελών της κοινότητας. Ποινές υιοθετούν και οι Οθωμανοί. Χτισμένα μακριά από τη θάλασσα, χωρίς κανένα λιμάνι στην ακτογραμμή τους, τα μαστιχοχώρια σήμερα, με εξαίρεση τα ανατολικά που καταστράφηκαν από το σεισμό του 1881, αποτυπώνουν την οργάνωση χώρου από τους Γενοβέζους από το 14ο αιώνα μετά Χριστόν για τον απόλυτο έλεγχο του αγροτικού πληθυσμού, της μαστίχας, την προστασία από επιδρομής και την πάταξη του λαθρεμορίου. της Χίου είναι το στρατηγείο της οικονομικής ζωής. Εκεί, μια συνοικία στεγάζει όλες τις σχετικές με τη μαστίχα υπηρεσίες. Κοντράτα μάστα. Σε κεντρική αποθήκη αποθηκεύεται το σύνολο της οδιάς. Η μαστίχα συσκευάζεται σε ειδικά κυβότια, μεταφέρεται με συγκεκριμένα πλοία και μια ναυτική επιτροπή από 4 ναονείς επιβλέπει τη φορτοεκφόρτωση και ελέγχει κάθε ξένο πλοίο.
Από το λιμάνι, η μαστίχα ταξιδεύει σε ένα οργανωμένο εμπορικό δίκτυο. Οι δρόμοι του μαστιχιού απλώνονταν προς την Ανατολή και τη Δύση, με μεγάλους κόμβους στην πόλη και αργότερα τη Σμύρνη, αλλά και τα λιμάνια της Ιταλικής Χερσονήσου. Στη σταθμή του μαστιχιού υπήρξαν όλες οι μεγάλες αγορές ανατολικών προϊόντων της Δύσης και η πιθανόν νυχιώτικη παρουσία στη Μασσαλία συνδέεται και με την ιστορία της μαστίχας. Ιδιαίτερη ιστορία έχει ο δρόμος προς τον Εύξηνο Πόντο, ιδιαίτερα ο Καφάς της Κριμαίας, για χρόνια γενοβέζικο λιμάνι και σταθμός εμπορικός. Η Κριμαία αποτελούσε για τη μαστίχα την είσοδο για τις αγορές της Ανατολικής Ευρώπης, φτάνοντας έτσι στο εμπόριο της Βαλτικής. Μα εμείς δεν είμαστε μαστιχοκαλλιεργητές. Εμείς είμαστε μαστιχομαζητές. Το ίδιο κάνει. Και τι προνόμια δίνει? Δεν υποβάλλονται σε αγκαρίες. Αλληλεία! Αλληλεία! Φεύγουμε! Ο αρχηγός κάθε μαστιχοκαλλιεργητικής οικογένειας πληρώνει χαράτσι μόνο για τον εαυτό. Αυτό δεν γίνεται πουθενά σε όλη την αυτοκρατορία. Αγλαία, από σήμερα εσύ είσαι ο αρχηγός της οικογένειας. Μπορούν να φορούν στο κεφάλι λευκή ταινία ή μικρό σαρίτι, όπως οι προνομιούχοι Τούρκοι. Και πάνω που ήθελα να αλλάξω στυλ, δεν δίνουν λόγο παρά μόνο στον αγάπη και μπορούν να χτυπούν τις καμπάνες των εκκλησιών όσο θέλουν. Πάλι δεν κρατάει πως είναι. Δεν γίνεται παιδομάζωμα. Και τότε δεν πάνε. Άλλωστε εμείς τι σχέση έχουμε με τη μαστίχα? Τα μαζί μου καραγιώσει. Είναι στη μαστίχα. Τα προνόμια επεκτείνονται και στους υπόλοιπους κατοίκους. Οι δότες επιτρέπεται να εμπορεύονται στην Ευρώπη ακόμα του εχθρούς του Σουλτάνου. Μπαμπακό, θα γίνεις επιχειρηματίας. Σταμάτα μωρέ, σταμάτα. Έχουν πρόσβαση στην εκπαίδευση. Τ' άκουσες, στουρνάρι. Εκλέγουν δημογέροντες, Βυζέλληνες και 2 Λατίνους πρωτομάστορες στην Τάκη, που δικάζουν όλες τις αστικές, εμπορικές και ναυτικές υποθέσεις. Τώρα ησύχασα. Έχουν Έλληνες συμβολιογράφους για αγοραπολισίες. Πράγμα που δεν γίνεται αλλού στην αυτοκρατορία. Κάνω που ήθελα να αγοραπολίσω, αλλά δεν έβρισκα συμβολιογράφο. Εκλέγουν υγειονόμους. Κατάλαβα. Ούτε από το πλοίο δεν θα κατέβουν. Αγλαία, βάλε τα παιδιά στη σκάφη. Φεύγουμε για Χίο. Ερεμέτια. Παλιές οικογένειες Λατίνων, ευγενείς από την Κωνσταντινούπολη, λίγοι εβραϊκοί ορμονικοί, συνθέτουν ένα πολυπολιτισμικό σύνολο που αλληλεπιδρά με τους αυτόχθονες και παράγει αμφίδρομες πολιτισμικές μετατοπίσεις, οι οποίες αποτυπώνονται από τις φορεσιές και την κοινωνική συμπεριφορά ως τη ζωηρή οικονομική δραστηριότητα. Τη μεγάλη πέφτη ήμουν νοσοκοράφη και φύτευα ροδίκη. Το απόγευμα ήκουσα κατά το μέρος του κάστρου του Φωκές. Βλέπεις, έδευτο το ρεματάκι.
ήτρεχε το αίμα σαν ποταμός. Τόσο νερό γύφτηκε εκεί, που οι πέτρες ευάφθηκαν με αίμα και ως τώρα φαίνονται κόκκινες. Με φυρμάνι του Σουλτάνου, από σήμερα και μπρος, η μαστικοπαραγωγή είναι ελεύθεροι να πουλούν το μαστίκι τους και να πληρώνουν το φόρο τους στο Σουλτάνο, όχι πια σε μαστίκι, μα σε παράδοση. Στο εξής, η μαστικοπαραγωγή θα διαχειρίζονται τη μαστίκα τους κατά βούληση. Τα μαστιχοχώρια στα ανατολικά μετρούν τις μεγαλύτερες αμμώδεις. Χωριά όπως τα Νέμιτα και η Καλυμασιά έγιναν ερήμοι. Σήμερα, ελάχιστα είναι εκεί τα ίχνη της γενοβέζικης δόμησης του χώρου. 11.000 άνθρωποι χάνονται. Πολλοί από τα κατεστραμμένα χωριά φεύγουν μετανάστες. Στις 21 Δεκέμβρη του 1912, η Χίος απελευθερώνεται και ενώνεται με την υπόλοιπη Ελλάδα. Σήμερα, 21 Δεκέμβρη 1912, η Χίος γιορτάζει την απελευθέρωση της από τους Οθωμανούς και ενώνεται με την υπόλοιπη Ελλάδα. Αιώνες μετά, μέσα στο φυσικό παράδεισο της Χίου, το μαστιχόδεντρο παραμένει το δέντρο μύθος και σήμερα. Μια ευλογημένη ιδιοτροπία της φύσης που έγινε ανθρώπινος πολιτισμός και κοινωνική ταυτότητα. Μοχλός εξέλιξης με πρωταγωνιστές πια τους ίδιους τους καλλιεργητές. Η αμοιβαιότητα ανάμεσα στο μόχθο τους και την ευημερία τους έχει πλέον αποκατασταθεί.